Επαναφέρω στη δημοσιότητα τη δήλωση παραίτησής μου από μέλος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, της Κεντρικής Επιτροπής και της Πολιτικής Γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία στις 12 Νοεμβρίου 2023 και με την οποία αποχώρησα από την Κεντρική Επιτροπή. Στη δήλωση αυτή κατέθετα γραπτά για όσα θα ακολουθούσαν με όρους παρακμής. Την επαναφέρω όχι για τις προβλέψεις που επαληθεύθηκαν, όχι για τους έχοντες ότα μη ακουόντων, αλλά για προβληματισμό για πολίτες και όχι για οπαδούς. Αναφέρω, μεταξύ των άλλων, τα πολλά ψέματα του γελοτοποιού για τα οποία οι έχοντες άγνοια ήταν ευκολόπιστοι και αφελείς, όπως π.χ. για τις απάτες περί δανείων με προσωπικές εγγυήσεις. Μετά δεν ήλθαν οι μέλισσες, αλλά οι ακόμα κρυπτόμενοι εξωχώριοι λογαριασμοί, η συνεργασία με το πολεμικό οργανισμό CSIS που οργανώνει εξοπλιστικά προγράμματα και υπό την εποπτεία της CIA. Τον εν λόγω οργανισμό επισκέφθηκε και με την ιδιότητα που του έδωσαν οι επιτίδιοι, πολιτικά τυποτόφρονες που έτρεχαν πίσω από μειοψηφικές πολιτικές μηχανισμών και προσωπικών επιδιώξεων και τώρα απορούν για το διαλυτικό τους επίτευγμα. Δυστυχώς, συνέπραξαν αφελείς και λούμπεν σε αυτό το έκτρωμα που αποτελεί το περίγελο της χώρας και όχι μόνο. Χαράς Ευαγγέλια για την πραγματική κυβέρνηση που την αποτελεί η εγχώρια ολιγαρχία και οι καναλάρχες και τα σαΐνια της κερδοσκοπίας, στη βιομηχανία τροφίμων, στα σούπερ μάρκετ, στο λαθρεμπόριο καυσίμων, στα καρτέλ της αγοράς ενέργειας, στις τράπεζες και σε κάθε άλλου είδους κατάχρηση και με τη σύμπραξη της εργοδοσίας. Ο μέσος μισθός σήμερα στην Ελλάδα οδηγεί να έχουν οι πολίτες την προτελευταία θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε επίπεδο αγοραστικής δύναμης. Η πολιτική κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη εκτελεί χρέη σχολιαστών και γραφείου ανακοινώσεων απέναντι σε μία αντιπολίτευση που επίσης αποτελεί γραφείο ανακοινώσεων για την επίτευξη της πολιτική αφασία. Οι νοήμονες πολίτες περιγελούν το καθημερινό δελφινάριο και τσίρκο λαϊκής απογευματινής σε εκπομπές των καναλιών, που επιδιώκουν εκτός από την άνοδο της θεαματικότητας και τη συγκάλυψη της ασυδοσίας στην οικονομία μέσα και από την απαξίωση και της διάλυσης μιας πολιτικής δύναμης στο προοδευτικό χώρο. Για την κρίση στη χώρα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, η θέση μου με κείμενα από το 2019 είναι για την εγκατάλειψη των μειοϊφικών πρακτικών της στρατηγικής της φθοράς των αντιπάλων, με ομάδες, συσχετισμούς, συσπυρώσεις και αντισυσπυρώσεις, καθώς και κατά των αξιοθρήνητων μετώπων κατά των αντιπάλων. Η θέση μου είναι, από το 2019, στη δημιουργία μιας προοδευτικής πολιτικής και κοινωνικής πλειοψηφίας, σε νέα προοπτική νίκης, με την συγκρότηση και δημιουργία νέας προοδευτικής παράταξης που να αποτελέσει την εναλλακτική λύση για τη χώρα και την Ευρωπαϊκή Ένωση.